Αλλά και σε ειδικές ράμπες μαζεύονται νέοι που κάνουν πατίνια και δοκιμάζουν συνεχώς νέα εντυπωσιακά κόλπα. Η κάμερα του Σταρ εντόπισε κάποιους από αυτούς και έκαναν μια επίδειξη των ικανότητων τους. Ένας διαφορετικός τρόπος να κατέβουμε μια σκάλα. Όχι από τα σκαλιά, αλλά από τα κάγκελα και φορώντας πατίνια. Τα πατίνια ή αλλιώς inline είναι μόδα σε πολλές πλατείες της Αθήνας. Είμαστε στην Αθήνα γύρω στα 30 άτομα, άλλοι τόσο στο Βόλο, άλλοι στη Λάρισα, άλλοι στη Θεσσαλονίκη. Κάνουμε skate 10 χρόνια και οι πιο πολλοί από εδώ. Πόσα χρόνια κάνεις inline? 11. 11 χρόνια. Πόσα χρόνια σου πήρε για να κάνεις ένα καλό κόλπο? Πολύ, κανένα χρόνο, 2. Οι νέοι που ασχολούνται με το άθλημα συναντιούνται στους δρόμους, αλλά και σε ράμπες όπου δοκιμάζουν συνεχώς νέα κόλπα. Πες μου το αγαπημένο σπορ. True Savannah. Είναι ωραίο τρίκ. Δύσκολο. Πάνω στο rails. Χωρέσαμε και εμείς inline και μπορεί να μπορούμε να κάνουμε μια απλή βόλτα. Σίγουρα όμως δεν μπορούμε να κάνουμε αυτά που κάνουν τα παιδιά. Βέβαια, ακόμα και για τους επαγγελματίες του είδους δεν λείπουν και τα μικροατυχήματα. Εγώ βλέπω να φοράς πατίνια, δεν ξέρω αν μπορείς να κάνεις. Να κάνω κόλπα. Μπα, καλύτερα να μην το δοκιμάσεις. Γιατί να μην δοκιμάσω? Γιατί μπορεί να χτυπήσεις. Εσείς δεν... Πάρα πολλές φορές. Αλλά συνεχίσατε. Γι' αυτό είναι το κουράγιο, να συνεχίζουμε για να κάνουμε συνέχεια καλύτερα. Οι αθλητές όμως δεν πτωούνται και συνεχίζουν μέχρι να πετύχουν την πιο εντυπωσιακή φιγούρα.